Είμαι ένας πολίτης 30 χρονών στην Ελλάδα, πολύ προβληματισμένος με όλα αυτά που βλέπω να γίνονται στον κόσμο γενικότερα και στη χώρα μας ειδικότερα, και ήθελα να ξεκινήσω ένα κανάλι που απλά να λέω τις σκέψεις μου, επειδή ασχολούμαι με το YouTube καιρό και γενικά, ενώ νομίζω όλοι μας πλέον καταλαβαίνουμε ότι υπάρχει σοβαρό πρόβλημα στην κοινωνία, στην οικονομία, στη δικαιοσύνη, στους περισσότερους τομείς της κοινωνίας που ζούμε, δεν βλέπω κανέναν να θέλει με ρεαλιστικό τρόπο να κάνει κάτι για όλα αυτά. Και το πρόβλημα πλέον που παρατηρώ εγώ τουλάχιστον είναι ότι όλα αυτά δεν είναι πλέον προβλήματα της Ελλάδας και άλλων 5-6 χωρών, όπως όταν μεγαλώναμε, που το 2011 ας πούμε υπήρχε στην Ευρώπη τουλάχιστον, κράσαρε η Αμερική το 8, αλλά μετά ανέκαμψε μια χαρά για κάποια χρόνια. Υπήρχε όμως στην Ευρώπη το 11 Πορτογαλία, Ιταλία, Ελλάδα, Ισπανία, που σαν χώρες καταστράφηκαν οικονομικά ολοσχερός και οι περισσότερες από τις οποίες ακόμα δεν έχουν ανακάμψει. Και το πιο παράδοξο, τώρα πια που έχουν περάσει πάνω από 10 χρόνια από όλη αυτή την ιστορία όταν ξεκίνησε, είναι ότι αντί αυτές οι χώρες που είχαν κάποια σαθρά θεμέλια στις οικονομίες τους ή οτιδήποτε να πηγαίνουν καλύτερα, αντί γι' αυτό βλέπουμε και οι υπόλοιπες χώρες της Ευρώπης αλλά και η Αμερική να πηγαίνουν, για το μέσο άνθρωπο τουλάχιστον, χειρότερα. Και το ερώτημα είναι, σε οικονομίες που καταρρέουν, πώς μπορεί ένας άνθρωπος να επιβιώσει με αξιοπρέπεια? Δεν θέλω να μας μαυρίσω την ψυχή, εντάξει, σίγουρα υπάρχουν και θετικά, όπως το ότι δεν έχουμε πόλεμο, όπως το ότι ζούμε σε μια... Δεν μιλάω για την Ελλάδα συγκεκριμένα, μιλάω γενικά για το δυτικό κόσμο, ο οποίος είναι σε μια παρακμή, όλοι το βλέπουμε πιστεύω. Όμως δεν έχουμε πόλεμο, σε αντίθεση με άλλες χώρες κοντά μας. Ευτυχώς δεν έχουμε ακραία καθεστώτα τα οποία μας στερούν ελευθερίες όπως άλλες χώρες. Υπάρχει ακόμα στην Ευρώπη και στην Αμερική και στην Ελλάδα σε ένα μικρό βαθμό ίσως, και στην Ελλάδα τα τρώμε από τον ΟΠΕΚΕΠΕ, ξέρω εγώ, οπότε υπάρχει κάποιος πλούτος. Υπάρχουν λοιπόν ορισμένα θεμέλια που έχουν απομείνει, ορισμένο λίπος ας πούμε που μπορεί ακόμα να φαγωθεί, αλλά αν φαγωθεί και αυτό, τότε καταστραφήκαμε ολοσχερός. Οι οικονομίες οι ευρωπαϊκές δεν πάνε καθόλου καλά, όλοι το βλέπουμε. Η αμερικάνικη οικονομία, για μία μερίδα Αμερικάνων πάει πάρα πολύ καλά, αλλά για τη συντριπτική τους πλειοψηφία δεν μπορούν να ζήσουν. Και γιατί έχω προβληματιστεί τόσο πολύ? Γιατί βλέπω ότι, όλοι το βλέπουμε νομίζω, ότι πλέον το 2011, 12, 15 πιστεύαμε ότι αυτή η κρίση, μας έλεγαν, είναι μια κρίση σε κάποιες συγκεκριμένες χώρες οι οποίες έκαναν κάποια συγκεκριμένα λάθη και θα ανακάμψουμε κλπ. Μετά από 15 χρόνια όμως από όλη αυτή την ιστορία βλέπουμε ότι όχι μόνο δεν ανέκαμψαν αυτά τα κράτη, αλλά στο σύνολό της η δυτική οικονομία πάει προς τα κάτω, τουλάχιστον για το μέσο άνθρωπο, για τον μέσο εργαζόμενο. Και το ερώτημα είναι πώς θα επιβιώσουμε σαν απλοί πολίτες, σαν απλοί εργαζόμενοι. Το απλή είναι εντός πολλών εισαγωγικών, έτσι. Οι περισσότεροι απλοί εργαζόμενοι πλέον έχουν τουλάχιστον ένα πτυχίο, έχουν τουλάχιστον μία εξειδίκευση, πολλοί έχουν και μεταπτυχιακό, πολλοί έχουν ακόμα και διδακτορικό και δυσκολεύονται να πληρώσουν βασικά αγαθά.
και βγαίνουν κάποιοι, ξέρω εγώ, σαν τον Τσούνι εδώ στην Ελλάδα ή σαν τον Γκράχαμ Στέφανη, ορισμένους, και λένε «Α, ναι, αλλά ξέρεις, άμα επενδύσεις στο VUAA και κάνεις και μια δεύτερη και μια τρίτη δουλειά και ρε παιδί μου, εντάξει, να μην έχεις ζωή για 5 χρόνια, να κάνεις 3 δουλειές, ώστε να σου περισσεύουν 500 ευρώ, ώστε να τα επενδύσεις, ώστε μετά να βρεις έναν καλό μισθό». Πού να βρεις καλό? Είναι κάποια συγκεκριμένα επαγγέλματα που έχουν πολύ καλούς μισθούς. Η συντριπτική πλειοψηφία όμως, παιδιά, όταν ας πούμε στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή παίρνεις 1.200 ή 1.500 ευρώ που θεωρείται καλός μισθός, με 1.500 ευρώ καλό μισθό, 500 ευρώ νίκη, 200 ευρώ λογαριασμούς, 300 ευρώ σούπερ μάρκετ, τι ζωή μπορείς να κάνεις τελικά? Και μετά σου λέει από αυτά θα επενδύσεις και ένα 300 το μήνα στο VUAA. Οκ. Δεν αντιλέγω, όντως η κατάσταση είναι αυτή που είναι και όντως ο σώζον εαυτόν σωθήτο, και αν το να έχεις μία ελπίδα σε 20 χρόνια κάπως να ξεφύγεις από όλο αυτό είναι το να κάνεις 3 δουλειές, οκ, αυτή είναι η πραγματικότητα, εντάξει. Όμως δεν νομίζω ότι αναρωτιόμαστε καθόλου το τι επιπτώσεις έχει αυτό στην κοινωνία. Έχετε βγει στο δρόμο. Όλοι έχουμε βγει στο δρόμο. Τους βλέπετε όλους πώς είναι. Τρελαμένοι. Όλοι. Κανείς δεν είναι καλά. Κανείς δεν είναι καλά. Ξαφνικά λέει σε όλο το δυτικό κόσμο έχει ανέβει η ψυχασθένεια, η κατάθλιψη. Πάμε όλοι σαν τρελοί στους ψυχολόγους για τους οποίους δεν έχουμε λεφτά. Και αναρωτιόμαστε τι φταίει. Α, φταίνουν τα social media. Ναι, φταίνει και τα social media σε ένα βαθμό, okay. Αλλά μήπως φταίει το ότι βρισκόμαστε σε οικονομίες και σε ένα σύστημα πλέον το οποίο δεν λειτουργεί για τον μέσο άνθρωπο και δεν μπορεί ο μέσος άνθρωπος να ευημερήσει, και ταυτόχρονα έχει και ένα ίντερνετ και μια κοινωνία γενικότερα που να του λέει, ειδικά στους νέους άντρες, ότι αν δεν τα καταφέρνεις, εσύ φταίς. Εσύ φταίς γιατί δεν δουλεύεις αρκετά, γιατί δεν βρίσκεις δεύτερη δουλειά. Πώς θα είναι αυτός ο άνθρωπος μετά από 12 ώρες δουλειά τη μέρα, 7 μέρες τη βδομάδα? Θα είναι χαρούμενος? Θα έχει χρήματα να επενδύσει στο VUA? Θα είναι χαρούμενος? Θα μπορεί να ζήσει με ποιότητα ζωής? Και όταν έχεις ένα πτυχίο, κάνεις μια δουλειά, δουλεύεις 40 ώρες και δεν μπορείς να επιβιώσεις, έρχεται το ίντερνετ, η κοινωνία, οποιοδήποτε και σου λέει «Α, εσύ φταίς. Γιατί δεν βρίσκεις δεύτερη δουλειά? Γιατί δεν εργάζεσαι αρκετά σκληρά? Γιατί δεν κοιτάς να πάρεις προαγωγή? Γιατί δεν αλλάζεις επάγγελμα?» Οκ. Σεβαστά όλα αυτά, και ναι, ο καθένας μας πρέπει να κάνει ό,τι καλύτερο μπορεί για τον εαυτό του και για να βελτιώσει την κατάστασή του κλπ. Αλλά ξέρω ανθρώπους που κάνουν 2 δουλειές και δυσκολεύονται να τα βγάλουν πέρα. Ειδικά όταν έχεις οικογένεια πλέον. Έχουμε αντιληφθεί το παιδί, ένα παιδί θέλει άλλο μισό μισθό από τον κάθε γονιό. Δηλαδή, μήπως αυτός είναι ο λόγος, λέω εγώ τώρα, που κανείς δεν είναι καλά και που όλοι έχουν πάθει κατάθλιψη και που τρέχουμε στους ψυχολόγους? Και μήπως δεν είναι ο λόγος το ότι δεν γίναμε όλοι entrepreneurs και δεν κάναμε όλοι 3 δουλειές για να επενδύσουμε, για να έχουμε στα 60 μας ένα ποσό? Μήπως έχουμε χάσει λίγο την μπάλα? Και μήπως έχουμε φτιάξει ένα παραμυθάκι για την προσωπική ευθύνη που έχει ο καθένας μας για την κατάστασή του? Δεν αντιλέγω, αλλά μήπως το έχουμε παρακάνει? Μήπως βλέπουμε μόνο μία πλευρά του νομίσματος και την άλλη πλευρά του νομίσματος δεν τη βλέπουμε καθόλου? Πότε η κοινωνία και ο μέσος άνθρωπος γενικότερα ένιωθε μια ευημερία, μια ελπίδα? Τις δεκαετίες του 60, του 70, του 80, του 90. Μιλάω για το δυτικό κόσμο γενικότερα, όχι συγκεκριμένα για την Ελλάδα. Υπήρχαν περίοδοι που δούλευε ένας γονιός σε μια απλή δουλειά μετά από πολλούς αγώνες των προκάτοχών μας, των πατεράδων, των παππούδων, των προπαππούδων μας,
πάλεψε ο μέσος πολίτης και ο μέσος εργαζόμενος, και δεν είμαι κομμουνιστής που τα λέω αυτά, έτσι. Δεν είμαι κομμουνιστής. Αλλά λέω ότι κάποια περίοδο μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο πάλεψαν οι πολίτες για μια πιο δίκαιη κατανομή πλούτου και μπορούσε ένας άνθρωπος με μια δουλειά, όχι να κάνει τίποτα τρελά, να πάρει ένα σπίτι, να ζήσει την οικογένειά του, να εξασφαλίσει το μέλλον των παιδιών του. Αν δούλευε πραγματικά σκληρά, όπως λέμε σήμερα, διότι σήμερα μας λένε δούλεψε πραγματικά σκληρά για να σου περισσεύουν 5 εκατοστάρικα το μήνα, μπα και πάρει σύνταξη, τότε αν δούλευες πραγματικά σκληρά, είχες την ελπίδα να καταφέρεις όντως πράγματα, να καταφέρεις τα όνειρά σου κλπ. Αν όμως δεν ήθελες, γιατί η μεγαλύτερη πλειοψηφία του κόσμου δεν θέλει να δουλεύει πάνω από 40 ώρες τη βδομάδα. Γιατί? Είναι τεμπέληδες? Όχι, δεν είναι τεμπέληδες. Είναι άνθρωποι που θέλουν να ζήσουν, δεν θέλουν να δουλεύουν. Δεν είναι το επάγγελμα για όλους τους ανθρώπους το ίδιο σημαντικό. Εγώ είμαι μουσικός. Το επάγγελμά μου είναι το όνειρό μου, είναι πολύ σημαντικό για μένα. Εγώ να δουλέψω 60 ώρες. Ο άλλος που απλά κάνει μια δουλειά γραφείου και θέλει να πάει να δει τα παιδιά του. Για να επιβιώσει και για να μεγαλώσει τα παιδιά πρέπει να κάνει 3 δουλειές. Η περίοδος λοιπόν που η κοινωνία ήταν καλά και υπήρχε ελπίδα και λοιπά, δεκαετίες 80-90, θυμάστε? Που έβλεπες το πώς θα είναι το μέλλον και έλεγε θα δουλεύουμε ελάχιστα γιατί όλα τα μηχανήματα θα παράγουν και δεν θα χρειάζεται να κοπιάζουμε και θα έχουμε πτάμενα αυτοκίνητα και θα ζούμε σε ουτοπίες κλπ. Και άμα δεις τώρα, υπήρχε λοιπόν τότε αισιοδοξία για το μέλλον, γιατί ο μέσος άνθρωπος πήγαινε καλά, μπορούσε να ζήσει καλά, μπορούσε να κάνει όνειρα. Και πας τώρα που φτάσαμε 2025 και βλέπεις ταινίες φουτουριστικές που ας πούμε πάνε να προβλέψουν το μέλλον και βλέπεις πράγματα τύπου speedrunner. Τεράστιες εταιρείες, τεράστιες πόλεις και κλεισμένων των θυρών που το μεγαλύτερο μέρος του πληθυσμού ψωμολυσάει. Άρα η συντριπτική πλειοψηφία της κοινωνίας μας, η άποψη της κοινωνίας μας για το μέλλον δεν είναι θετική. Δεν υπάρχει ελπίδα, δεν ονειρευόμαστε ένα καλύτερο αύριο. Ονειρευόμαστε ότι κατά πάσα πιθανότητα δεν θα πάει καλά αυτό έτσι όπως πάει. Και αλήθεια είναι, πιστεύω, για τον μέσο άνθρωπο, δηλαδή εκτός αν κάνεις κάτι εξαιρετικό, για τον μέσο άνθρωπο δεν θα πάει καθόλου καλά αυτό το πράγμα. Για έναν δάσκαλο σχολείου, πόσο καλά μπορεί να πάει αυτό το πράγμα? Ακόμα και για ένα γιατρό. Υπάρχουν γιατροί στο ελληνικό δημόσιο νοσοκομείο οι οποίοι δουλεύουν για 1.000, κάτι 1.200, κάτι αγκουριά. Δηλαδή, είναι αυτό μισθός γιατρού? Γιατί συμβαίνουν όλα αυτά? Νομίζω ότι, παρόλο που δεν είναι το επάγγελμά μου, είπαμε μουσικός είμαι, νομίζω ότι έχω προβληματιστεί τόσο πολύ διότι βρίσκομαι σε μια πολύ ιδιαίτερη θέση να γνωρίζω από πολλές διαφορετικές χώρες που έχουν φύγει φίλοι γνωστοί μου, που είχα σχέσεις με κόσμο από διαφορετικές κοινωνικές τάξεις, να δω ότι στα περισσότερα μέρη του κόσμου, με μικροδιαφορές, όλοι αντιμετωπίζουν παρόμοια προβλήματα. Εμείς στην Ελλάδα συγκεκριμένα αντιμετωπίζουμε μεγαλύτερα προβλήματα, διότι δεν λειτουργεί το σύστημά μας ούτε σε αυτά που για την υπόλοιπη Ευρώπη λειτουργεί. Δηλαδή, εντάξει, έχετε δει, τώρα σαν λαός έχουμε και κάποια θέματα, έτσι. Και έξω έχουν θέματα, αλλά έξω ας πούμε σέβονται τους νόμους τους. Έξω ακολουθούν τις νομοθεσίες τους. Έξω είναι νομοταγείς. Τους έχει κάνει το κράτος τους να είναι. Δεν λέω ότι φταίει ο πολίτης. Το κράτος φταίει πρώτα απ' όλα, που δεν έχει φροντίσει να αλλάξει το σκεπτικό του Έλληνα πολίτη. Ίσα ίσα συνεχίζει την κατάσταση η οποία μας έφτασε εδώ που μας έφτασε, αλλά δεν υπάρχει δικαιοσύνη στην Ελλάδα. Θα μου πεις γιατί σε άλλες χώρες υπάρχει? Ναι, κοίτα, στην Αγγλία άμα φάνε ας πούμε 5.000 και τους πιάσουνε οι πολιτικοί, παραιτούνται. Ξέρω εγώ, λέω τώρα. Εδώ ποιος έχει παραιτηθεί? Να, παραιτηθεί ένας υπουργός, ένας αυτός. Δεν μιλάω για τις... Δεν μιλάω πολιτικά, δεν μιλάω για την κυβέρνηση που έχουμε τώρα. Μιλάω για όλες τις κυβερνήσεις που έχει δει αυτή η χώρα.
Και όλες οι κυβερνήσεις με το ίδιο τροπάρι λειτουργούσαν. Είτε τους λέγανε μπλε, κίτρινους, πράσινους, κόκκινους, άσπρους, μαύρους. Πώς μπορείς λοιπόν να επιβιώσεις και να ζήσεις μία ζωή η οποία θα σε γεμίσει? 2 είναι τα τεινά, κατά τη δική μου άποψη. Είτε μεταναστεύεις και σου λείπει η χώρα σου και δεν κολλάς με το περιβάλλον εκεί και ό,τι συνεπάγεται τη μετανάστευση, που δεν είναι καθόλου εύκολο πράγμα. Και δεν είναι πολλές οι χώρες που έχουν απομείνει για να πας, γιατί είπαμε στις περισσότερες δυτικές χώρες πλέον τα πράγματα δεν πάνε καθόλου καλά. Έτσι, στην Αγγλία τα πράγματα δεν πάνε καθόλου καλά. Στη Γερμανία τα πράγματα δεν πάνε καθόλου καλά. Είναι ελάχιστες οι χώρες. Αλλά η διαφορά είναι ότι στο εξωτερικό έχεις ένα υψηλότερο ταβάνι. Δηλαδή, αν μοχθήσεις πραγματικά, όντως στο εξωτερικό μπορεί και να τα καταφέρεις και να ζήσεις κομπλέ. Ή μένεις εδώ και πάλι προσπαθείς να κάνεις κάτι το εξαιρετικό με τη δουλειά σου, να μορφωθείς πολύ, να βρεις καλές θέσεις, να βρεις επαγγέλματα τα οποία αυτή τη στιγμή έχει μεγάλη ζήτηση η αγορά και να προσπαθείς να επενδύσεις και να κάνεις όλα αυτά τα πράγματα που λένε ορισμένοι και καλά τα λένε. Το θέμα είναι, μπορεί να σταθεί μια κοινωνία έτσι? Δηλαδή, έχουμε πιστεί όλοι μας ότι ο μοναδικός τρόπος να ζήσουμε με αξιοπρέπεια είναι να γίνουμε σύγχρονοι σκλάβοι. Να δουλεύουμε 10 ώρα, να δουλεύουμε 7 ημέρα για να πετύχουμε κάτι το εξαιρετικό. Δεν λέω να μην δουλέψουμε, δεν λέω να μην μοχθήσουμε, δεν λέω ότι το εξαιρετικό αποτέλεσμα απαιτεί και εξαιρετική προσπάθεια ή εξαιρετικό μυαλό ή εξαιρετικές κινήσεις. Ναι. Αλλά το ότι πάμε να κάνουμε normal, το ένας άνθρωπος με πτυχίο να κάνει μία δουλειά 40 ώρες τη βδομάδα που δεν είναι καθόλου λίγες και το να μην μπορεί να επιβιώσει και γιατί δεν κάνεις 100 δουλειές και γιατί δεν μαθαίνεις να επενδύεις και γιατί δεν ανοίγεις εταιρεία και γιατί δεν γίνεις ελεύθερος επαγγελματίας. Περισσότερος κόσμος. Ρε παιδιά, ένας άνθρωπος ο οποίος έχει σπουδάσει και παράγει και προσφέρει στην κοινωνία 40 ώρες θα έπρεπε να μπορεί να τα κάνει όλα αυτά. Δεν θα έπρεπε να πρέπει να βρει δεύτερη δουλειά. Αν έχεις παιδιά, πού θα τη βρεις τη δεύτερη? Πάμε δηλαδή να πούμε στον κόσμο ότι φταίει που δεν μπορεί να επιβιώσει και μετά ο κόσμος πάει να κάνει 15 δουλειές ταυτόχρονα και οι οικογένειες διαλύονται και όλοι παθαίνουν κατάθλιψη και κανείς δεν είναι καλά. Και πάμε να τους πούμε ότι αν δεν τα καταφέρνεις, που σπούδασες, που έχεις πτυχίο, που δουλεύεις 40 ώρες και παίρνεις ένα χιλιάρικο και δεν μπορείς να ζήσεις, αυτό δεν συμβαίνει μόνο εδώ. Συμβαίνει σε όλη την Ευρώπη, λίγο πολύ. Υπάρχει το ίδιο πρόβλημα. Απλά εδώ είναι χειρότερο κατά κάποιο τρόπο. Μετά ο άλλος θεωρεί ότι κάτι έκανα λάθος. Και τρελαίνεται και δεν βλέπει λύση και έτσι καταλήγει η μισή κοινωνία στα ψυχιατρία. Μήπως κάτι πρέπει να αλλάξουμε στον τρόπο που μιλάμε για αυτό το θέμα? Μήπως πρέπει να καταλάβουμε ότι αυτοί οι οποίοι μιλάνε για κατανομή πλούτου, αυτοί οι οποίοι λένε ότι η ψαλίδα έχει ανοίξει τόσο πολύ μεταξύ πλούσιων και φτωχών, μπορεί να μην το λένε με τον σωστό τρόπο. Μπορεί να είναι ακραίοι σε πολλές απόψεις. Αλλά μήπως αν δεν λύσουμε το πρόβλημα της ανισότητας, δεν θα μπορέσει ποτέ να σηκώσει κεφάλι η κοινωνία. Δεν λέω να μην υπάρχουν πλούσιοι. Αν ένας άνθρωπος πάρει το ρίσκο και ανοίξει μια επιχείρηση και έχει μια καλή ιδέα, ναι, προφανώς του αξίζει να είναι πλούσιος. Αν ένας άνθρωπος μοχθήσει πάρα πολύ και είναι πολύ καλός στη δουλειά του και κάνει κάτι το εξαιρετικό, προφανώς του αξίζει να είναι πλούσιος. Δεν λέω να μας το λύσει, αλλά αν δεν βρεθεί ένας τρόπος ο μέσος πολίτης, ο μέσος εργαζόμενος να μπορεί με μία απλή δουλειά να πάρει ένα μικρό σπίτι, να μεγαλώσει παιδιά, να κάνει μια μικρή αποταμίευση, να κάνει όνειρα για το μέλλον, οι κοινωνίες μας θα καταρρεύσουν. Είμαι 30 χρονών.
Είμαι ελεύθερος επαγγελματίας, δεν είμαι υπάλληλος. Είμαι ελεύθερος επαγγελματίας. Πάω καλά. Τι σημαίνει πάω καλά? Πάω καλά για την πάρτι μου. Μπορώ να κάνω οικογένεια? Όχι. Θα υπάρχει Ελλάδα σε 30 χρόνια? Όχι. Θα υπάρχει Αγγλία? Όχι. Θα υπάρχει... Στην Αμερική το 5%, το top 5% έχει όσο πλούτο έχει το bottom 50%. Αυτό είναι φυσιολογικό και λογικό. Και πρόσεξε, στο παρελθόν μπορούσαμε να πούμε, τις δεκαετίες του 80, του 90 που οι οικονομίες ήταν σε οργασμό, μπορούσαμε να πούμε, ναι, ξέρεις κάτι, το σύστημα που έχουμε όντως αυξάνει το βιωτικό επίπεδο του μέσου πολίτη. Παράγει πλούτο, ανοίγουν επιχειρήσεις, υπάρχει ανάπτυξη, δουλεύει. Άρα μπορούσαμε να πούμε η Σοβιετική Ένωση κατέρευσε. Άρα τι δουλεύει αυτό που έχουμε εμείς? Να, φαίνεται. Ωραία. Μήπως όμως μετά από τόσα χρόνια αυτό που έχουμε όλοι καταλαβαίνουμε ότι έτσι όπως έχει στο πώς έχει παραμορφωθεί και έχει γίνει τώρα, εξυπηρετεί μια πολύ μικρή μερίδα του ανθρώπινου πληθυσμού. Δεν πρέπει κάτι να γίνει. Και μπορεί κάποιοι να γυρίσουν να πούνε «Α, τι, δηλαδή θα έρθουνε, θα μου πάρουνε εμένα που βγάζω...» Όχι, ακόμα και εκατομμυριούχος να είσαι, δεν έχεις πολλά λεφτά. Πολλά λεφτά έχουν οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν δισεκατομμύρια. Κατανοώ ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο αυτό, αλλά δεν πρέπει να γίνει μια κάπως πιο δίκαιη κατανομή. Δεν είμαι οικονομολόγος, δεν είμαι πολιτικός, Κάτι πρέπει να γίνει ώστε ο μέσος άνθρωπος να μπορεί να ευημερήσει ξανά. Αλλιώς η κοινωνία θα καταρρεύσει, δηλαδή δεν το καταλαβαίνουμε. Είμαι άνθρωπος ο οποίος είναι της επιχειρηματικότητας γενικά. Έχω μια μικρή επιχείρηση σε αυτό που κάνω. Είμαι ελεύθερος επαγγελματίας. Γιατί δεν μπορώ να ευημερήσω, γιατί δεν μπορώ να ανέβω, γιατί δεν μπορώ να... Είμαι μουσικός, γιατί δεν μπορώ να ανοίξω ένα οδείο, ένα στούντιο, μια επιχείρηση, να κάνω κάτι? Γιατί πήγα σύμβουλους επιχειρήσεων, έκανα business plan, είδα ότι ό,τι και να κάνω, εφόσον ο μέσος πολίτης δεν έχει χρήματα να ξοδέψει για να κάνει το χόμπι του, θα καταστραφώ. Άρα, αν ο πολίτης δεν έχει χρήματα να ξοδέψει, πώς θα υπάρξουν επιχειρήσεις? Πώς θα αναπτυχθεί η οικονομία? Και ο πολύ πλούσιος δηλαδή θα έπρεπε να τον ενδιαφέρει ότι ξέρεις τι, αντί τα χρήματα που μου περισσεύουν να τα κάνω σπίτια, αν η οικονομία λειτουργούσε, θα πήγαινα να κάνω μια επιχείρηση. Γιατί έχουν ανέβει τόσο πολύ οι τιμές των ακινήτων? Γιατί, λέει ο Τσούνης, επενδύστε στο VUAA, ο S&P 500, το χρηματιστήριο δηλαδή, πάει έτσι? Γιατί οι πλούσιοι που αυτή τη στιγμή, οι πολύ πλούσιοι έτσι, οι δισεκατομμυριούχοι ή οι πολύ πολύ εκατομμυριούχοι, πάνε και τα κουμπάνε πού? Παλιά θα ανοίγαν καμιά επιχείρηση, το 80, το 90 ο κόσμος είχε λεφτά. Γιατί η επιχείρηση θα τους έβγαζε. Τώρα ξέρουν ότι μια επιχείρηση δεν θα τους βγάλει τίποτα, γιατί ο μέσος άνθρωπος δεν έχει μαντήλι να κλάψει. Άρα πάνε και αγοράζουν χρηματιστήριο, ακίνητα. Και οι απλοί εργαζόμενοι, οι απλοί πολίτες δεν μπορούν να πάρουν τίποτα από τα δύο. Θα μου πείτε τώρα αυτά είναι πολιτικά θέματα. Ωραία, εγώ θέλω να κάνω ένα βήμα πίσω. Δεν είμαι ούτε δεξιός, ούτε αριστερός, ούτε κεντρός, ούτε τίποτα. Θέλω να κάνω ένα βήμα πίσω και να πούμε όλοι εμείς οι απλοί πολίτες που προβληματιζόμαστε για όλα αυτά τα πράγματα και βλέπουμε ότι δεν δουλεύει. Δεν δουλεύει, παιδιά, δεν δουλεύει. Τι θα γίνει? Κάτι πρέπει να γίνει. Δεν πρέπει να αρχίσουμε να συζητάμε. Πώς μπορείς λοιπόν να επιβιώσεις σε μια οικονομία που καταραίει? Ή να κλείσεις τα μάτια και να κάνεις τον τρελό. Α, τι ωραία, τι καλά, όλα είναι κομπλέ. Θα βάζω 200 ευρώ το μήνα στο VUAA. Οκ, να βάζεις. Κι εγώ βάζω. Δεν το κράζω. Κι εγώ βάζω. Δεν είναι εκεί όμως η λύση. Δεν είναι εκεί το πρόβλημα. Ή λοιπόν κλείνεις τα μάτια και κάνεις τον τρελό και λες α, τι ωραία. Έχω ακούσει άνθρωπο να μου λέει παίρνω 1200 ευρώ. Μια χαρά, δόξα τω Θεώ. Μια χαρά είμαστε. Όχι φίλε, δεν είσαι καλά.
όταν δουλεύεις 40 ώρες και παίρνεις 1.200 ευρώ. Ξυπνήστε. Σας έχουν πει ότι 500 ευρώ είναι πολλά λεφτά. 500 ευρώ δεν είναι τίποτα, είναι ψίχουλα. Ψίχουλα. Δεν έχετε καταλάβει πόσο χρήμα κυκλοφορεί, πόσο χρήμα υπάρχει εκεί έξω. Σας κοροϊδεύουνε. Σπουδάζουμε τόσα χρόνια και σου δίνουν 1,5 χιλιάρικο και λες αχ, βγήκαν τα έξοδα μου, μείναν και 100 ευρουλάκια. Πω, είμαστε πολύ καλά. Όχι, δεν είμαστε καθόλου, δεν μπορεί να λειτουργήσει η κοινωνία έτσι. Άρα, ή κλείνεις τα μάτια σου και κάνεις τον τρελό, ή ξεχνάς τα όνειρά σου, που εντάξει, η δουλειά δεν είναι για τα όνειρά σου, η δουλειά είναι για να ανταλλάσσεις το χρόνο σου με χρήμα. Οκ, αλλά ξεχνάς το ότι μπορεί εσύ να θες, ρε παιδί μου, εγώ μικρός ήθελα να ανοίξω οδείο, ξέρω εγώ. Δεν μπορώ να ανοίξω οδείο υπό αυτές τις συνθήκες. Ξεχνάς τα όνειρά σου και πας και γίνεσαι προγραμματιστής ή data science ή οτιδήποτε έχει πολύ ανάγκη η αγορά αυτή τη στιγμή και μετά παθαίνεις κατάθλιψη επειδή δεν μπορείς να κάνεις αυτό που θες. Ή κάτι πρέπει να κάνουν οι απλοί πολίτες και όχι οι ακραίοι πολιτικοποιημένοι δεξιοί, αριστεροί, κεντρώοι, οτιδήποτε. Πρέπει ο κόσμος, ο απλός κόσμος να ενωθεί, ο απλός εργαζόμενος, η μεσαία τάξη που δεν έχει απομείνει τίποτα από αυτήν και να απαιτήσουμε κάτι να αλλάξει. Έτσι όπως είναι δεν δουλεύει το σύστημα. Από όλες τις πλευρές. Δεν ξέρω. Εσείς τι πιστεύετε, τι πρέπει να γίνει για να μπορέσει, γιατί λέω, γιατί αν δεν μπορέσει ο μέσος άνθρωπος να ευημερήσει ξανά, να κάνει όνειρα ξανά, να πάρει ένα σπίτι ξανά, να κάνει οικογένεια ξανά, θα καταρρεύσει η κοινωνία. Ήδη καταραίει η κοινωνία. Έχετε συναντήσει εσείς πολύ κόσμο, στην ηλικία μου τουλάχιστον, τα πράγματα είναι πολύ ανησυχητικά. Αν είσαι ένας άνθρωπος που βλέπει το βίντεο και είσαι 40, 50, 60, δεν ξέρω πώς, και λες οι νέοι είναι όλοι για το τρελάδικο. Οι περισσότεροι αυτών, γιατί βλέπουν το μέλλον μπροστά ως ζωφερό. Δεν μπορούν να ονειρευτούν πια. Προβληματίσου. Κάτι πρέπει να αλλάξει. Δεν ξέρω τι, αλλά ξέρω ότι έτσι όπως πάει όλο αυτό το πράγμα δεν πάει καθόλου καλά. Πες μου στα σχόλια. Τι θα κάνεις, τι μπορείς να κάνεις, πώς καταφέρνεις ψυχικά ή οικονομικά ή επαγγελματικά ή οτιδήποτε να μανατζάρεις όλο αυτό που βλέπεις. Τα λέμε στο επόμενο.